πισάκι για να πάει να βρει το δάσος. Δύο. Θα πάει ευθεία ή θα στρίψει? Θα στρίψει. Μπράβο. Ωραία. Τι πατάμε τώρα? Το χ πρώτα. Το χ. Μπράβο. Και τώρα πόσες φορές θα πάει μπροστά? Τέλει, 3. Να δούμε πού θα πάει. Μην το πάει στο τέλος. 2 πάτησε. Τώρα Χριστίνα πώς θα κάνει? Θα στρίψει. Για να το χ και στρίβει. Ωραία. Πάρα πολύ. Πώς θα προχωρήσει? Θα πρέπει να αποφύγει τους κινδύνους. Πολύ σωστά. Για να δούμε. Χριστίνα, θα το κάνει μόνη της. Το χ το πάτησε, Χριστίνα. Πάτα το χ. Ωραία. Και... τι έκανε? Το ξαναέστριψε. Τώρα πώς θα το διορθώσει? Χ. Πάτα το χ, Χριστίνα. Τι πρέπει να κάνει, Χριστίνα? Να στρίψει. Πόσες φορές? 1 το πατάμε. Μισό λεπτό, Χριστίνα. Ναι, ωραία. Για πάτα. Θα στρίψει. Τέλεια. Τώρα πόσες φορές θα πάει μπροστά? 2. Για να πάει 2 φορές. Το χ και 1, 2. Και τον κόβω. Μπράβο. Πώς θα βρει το δάσος? Γη. Και πώς στρίβει για να βρει το δάσος? Αυτό, για να το δούμε, πάτησε το. Ωραία, πάτε το go. Ωραία, και δεν το βρήκε για να πάει στο δάσος. Τι έκανε Χριστίνα? Τι έκανε Χριστίνα? Τι ξέχασε? Τι ξέχασε Χριστίνα? Ξέχασε να πατήσει. Για γύρνα το πίσω, Χριστίνα. Το βελάκι αυτό πίσω, με μία φορά μόνο. Όχι εσύ, Χριστίνα. Και το πράσινο θα πάει πίσω. Πήγε πίσω. Τώρα πώς πρέπει να στρίψει, Χριστίνα? Για στρίψω αυτό να το έχει. Μπράβο, για στρίψω. Το go. Τέλεια. Και μία μπροστά, πατάμε πάλι το χ. Μία μπροστά και το go. Για να βρει το δάσος. Να πάει ασφαλές το δάσος. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία.